Καλωσορίζουμε το Τμήμα Βιοοικονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης του Αλεξάνδριου ΤΕΗ. Ευχόμαστε ευόδοση των εργασιών της σημερινής ημερίδας. Έχουμε κοντά μας τον αναπληρωτή πρόεδρο του ΤΕΗ, τον κύριο Τσιώνα, που θα απευθύνει χαιρετισμό. Καλημέρα εκ μέρους της διοίκησης του Αλεξάνδριου Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος της Θεσσαλονίκης. Πρώτα στους αγαπητούς προσκεκλημένους που μας τιμούν με την παρουσία τους, επιστήμονες, βιοοικονόμους του Ιδρύματο της χώρας. Καλημέρα σε όλα τα παιδιά που ήρθανε. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω ότι αυτές οι εκδηλώσεις, αυτές οι ημερίδες μαζεύουν κόσμο, γιατί κυρίως για εσάς γίνονται αυτά. Εγώ με τη σειρά μου να πω ότι θεωρώ πολύ σημαντική τη σημερινή ημερίδα, κυρίως λόγω της θεματολογίας που έχει και έχει να κάνει με την απόκτηση των δεξιοτήτων στην επιστήμη σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί σήμερα βρισκόμαστε σε μια διαδικασία που πραγματικά αναμορφώνουμε τα προγράμματα σπουδών. Όταν αναμορφώνουμε τα προγράμματα σπουδών, οφείλουμε να λάβουμε υπόψη μας τόσο τον επιστημονικό τομέα, τη λένε οι επιστήμονες γύρω από αυτά, την αγορά, σε εισαγωγικά η αγορά, είναι ο χώρος εργασίας, εκεί που θα πάτε αύριο να βρείτε δουλειά, και να δούμε ποιες είναι οι δεξιότητες που απαιτούνται. Αυτές οι δεξιότητες με τη σειρά τους έρχονται και θέτουν τους μαθησιακούς στόχους που το τμήμα πρέπει να εξυπηρετήσει. Οι μαθησιακοί στόχοι μετά υλοποιούνται με τις στρατηγικές του τμήματος, πάμε στα μαθησιακά αποτελέσματα, τα ελέγχουμε. Άρα η παρουσία, ειδικά των ανθρώπων που είναι από άλλους χώρους, από χώρους παραγωγής, από άλλους ακαδημαϊκούς χώρους και έρχονται εδώ να μας συμβουλεύσουν με την εμπειρία τους, είναι πολύ σημαντική και πρέπει να αντλήσουμε από αυτή. Οι ειδικοί θα μιλήσουν περισσότερο από μένα, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εύχομαι να έχει μια πολύ καλή ημερίδα με πολύ χρήσιμο αποτελέσμα. Ευχαριστώ. Διευθυντή της Σχολής Διοίκησης και Οικονομίας. Παρακαλώ να προσέλθει στο τμήμα. Ευχαριστώ και εγώ και ευχαριστώ το Τμήμα Βιοοικονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης για την πρόσκληση να απευθύνω το χαιρετισμό. Είναι νομίζω αυτονόητη η χρησιμότητα της βιοοικονομίας και των συστημάτων πληροφόρησης για την πραγματοποίηση της εκπαιδευτικής διαδικασίας, αλλά και για την διεξαγωγή επιστημονικής έρευνας. Παρότι υπάρχουν και αντίθετες απόψεις από ελάχιστους θα έλεγα, δηλαδή η βιοοικονομία και κατά την προσωπική μου άποψη πρέπει και αποτελεί πυλώνα για την πραγματοποίηση της επιστημονικής έρευνας και της εκπαιδευτικής διαδικασίας και δεν επιτελεί μόνο ένα διεκπεραιωτικό ρόλο. Νομίζω. Πιο συγκεκριμένα το τμήμα αυτό, το Τμήμα Βιοοικονομίας του Αλεξάνδρου Τεχνολογικού Εκπαιδευτικού Ιδρύματος, θεωρώ ότι επιτελεί ένα ρηξικέλευτο ρόλο μέσα στην εκπαιδευτική μας κοινότητα και αυτό το λέω και ως μέλος ΕΠ διπλανού τμήματος, του Τμήματος Διοίκησης Επιχειρήσεων, όπου πολλές φορές έχω δηλώσει κάποια εκπαιδευτική ανάγκη ή κάποια ερευνητική ανάγκη και η εξυπηρέτηση από τα στελέχη της βιβλιοθήκης αλλά και του συναδέλφους του τμήματος ήταν άμεση. Το λέω επίσης και ως ερευνητής και επιστήμονας, που πολλές φορές έχει χρειαστεί να πραγματοποιήσω κάποιες έρευνες για την δημοσίευση κάποιου άρθρου ή τη συμμετοχή σε κάποιο συνέδριο. Το λέω όμως και ως διευθυντής σχολής, βέβαια η θητεία μου είναι μικρή, όπου έχω δει ότι το τμήμα κάνει πολλές προσπάθειες για να ασκήσει το ρόλο του, να επιτελέσει το ρόλο του όσο γίνεται πιο αποτελεσματικά. Εύχομαι η σημερινή μερίδα να οδηγήσει στην εξαγωγή συμπερασμάτων, τα οποία θα είναι χρήσιμα και να υπάρξουν και στη συνέχεια συνεργικές δράσεις παραπέρα. Καλή επιτυχία. Πρόεδρος του Τμήματος Βιοοικονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης, θα απευθύνει χαιρετισμό. Καλημέρα και από μένα. Κυρίως αγαπητά μας παιδιά, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω με τη σειρά μου στην ημερίδα για τον καθορισμό των δεξιοτήτων των Ελλήνων βιβλιοθηκονόμων και επιστημόνων της πληροφόρησης, που διοργανώνουμε το τμήμα μας μαζί με την συνεργασία με την Ένωση Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης. Το τμήμα μας, το οποίο έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος, από την ίδρυσή του συμβάλλει ακούραστα στη σύγχρονη επιστημονική εκπαίδευση των φοιτητών μας,
υπηρετώντας την μάθηση και προσφέροντας γνώσεις με καταρτισμένους και εξειδικευμένους στο σχετικό αντικείμενο καθηγητές. Κοινή πεποίθηση όλων των καθηγητών είναι ότι το τμήμα συμβάλλει όχι μόνο στη σύγχρονη επιστημονική εκπαίδευση των φοιτητών μας, αλλά και στην προετοιμασία τους για την ανάπτυξη δεξιοτήτων τέτοιων, ώστε να συμβάλλουν αργότερα στην προώθηση της επικοινωνίας, της συνεργασίας και της επικοδομητικής προσέγγισης των ανθρώπων μιας βιβλιοθήκης με την κοινωνία. Μιας κοινωνίας που θα θέλαμε ως εκπαιδευτική να έχει ένα ρόλο συνεχούς ανάπτυξης και εκπαιδευτικής και πολιτισμικής πρόοδου. Θα ήθελα να καλωσορίσω εδώ στο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας να συμμετέχετε στην ημερίδα, να ευχαριστήσω τους ομιλητές που αποδέχθηκαν την πρόσκλησή μας και τέλος να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που δούλεψαν και συνέβαλαν στην πραγματοποίηση της ημερίδας. Αλλά κυρίως να ευχαριστήσω τους φοιτητές μας που πάντα και φάτα και ακούραστα βοηθάνε και πλαισιώνουν τις εκδηλώσεις μας. Σας ευχαριστώ. Πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης δεν μπόρεσε να είναι σήμερα κοντά μας λόγω υποχρεώσεων στο εξωτερικό. Έχουμε τον κύριο Δημήτρη Πολίτη, αντιπρόεδρο της ΕΕΒ. Ναι, ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Εκ μέρους της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων και Επιστημόνων Πληροφόρησης θα θέλαμε να εκφράσουμε τις θερμένες μας ευχαριστίες προς τη διοίκηση του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, αλλά και στο τμήμα Βιβλιοθηκονομίας και Συστημάτων Πληροφόρησης που μας κάλεσε προκειμένου να συζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα που έχουν να κάνουν με τις δεξιότητες του βιβλιοθηκονόμου και επιστήμονα της πληροφόρησης. Οι δεσμοί της Ένωσης ως επιστημονικός φορέας και επαγγελματικός όλα αυτά τα χρόνια, από το 1968 που ιδρύθηκε, είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι με τις σχολές βιβλιοθηκονομίας και θεωρούμε ότι όλα αυτά τα εφόδια που πρέπει να αποκτηθούν και οι δεξιότητες θα δώσουν το καλύτερο δυνατό πρόσωπο στους αυριανούς επαγγελματίες. Θα πούμε περισσότερα και στην συνέχεια. Πολλές ευχαριστίες και σε ένα χώρο όπως είναι το επάγγελμά μας και ένα πεδίο το οποίο αλλάζει συνεχώς, πρέπει και εμείς να καταβάλουμε τις καλύτερες προσπάθειες προκειμένου να ανταποκριθούμε σε ένα χώρο ο οποίος μεταβάλλεται και τεχνολογικά, μην ξεχνώντας όμως βέβαια και το ανθρωπιστικό υπόβαθρο, το οποίο είναι απαραίτητο. Ευχαριστούμε πολύ και εύχομαι η σημερινή ημερίδα να αποφέρει γόνιμα συμπεράσματα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα συντονίσουμε το πρώτο μέρος της εκδήλωσης.